Πάμε τώρα σε αυτά που μου αρέσουν τα ωραία. Τα ωραία αυτά με τα BMW που μου αρέσουν πολύ. Χ5 e-drive ηλεκτρικό. Μισό. Είναι με μισό βενζίνα, μισό ηλεκτρικό. Λοιπόν, γερμανική ποιότητα σε λέει ο άλλος. Έρχεσαι εδώ. Σκάσανε πίσω οι φούσκες της αεροανάρτησης. Εντάξει, τις αλλάζεις. Ξεκινάμε. Τι γράφει εδώ? Made in Mexico. Εντάξει, εδώ πάνω. Άντε, αυτό το τρως. Πάρε το καλύτερο που παίρνετε γερμανική ποιότητα. Πάρε το καλύτερο. Έλα να δεις λίγο γερμανική ποιότητα στα BMW. Έλα. Made in India πίσω. Χάλασε και η Αντλία. 1.500 Αντλία πίσω. Made in India, φίλε. Κατά τα άλλα πληρώνουν γερμανικά αυτοί. Άντε, παραστικά με τα BMW.